Αφού πρώτα σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Γεια σου, Βίκυ, γεια σου. Η κυρία Χριστίνα Αντωνιάδου είναι ταξιδιωτική συγγραφέα. Γεια σου, Χριστίνα, μου χαιρόμαστε πολύ που σε έχουμε. Καλημέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα από Σιάτλ, εδώ είναι 10 η ώρα το βράδυ. Καλημέρα από την Αθήνα, λοιπόν. 12 το βράδυ, 12, ξενύχτησες για μας. 10, είναι 10, εντάξει. Στο όριο είμαστε ακόμα, δεν σας ξενυχτήσαμε. Ναι. Τώρα, 2 λεπτά, μένεις εκεί λίγο ή είσαι περαστική και πας για αλλού? Γιατί εσύ είσαι και εκείνη. Είμαι περαστική εδώ. Είμαι περαστική. Μέχρι χθες ήμουνα Σάντα Φέ και Αλμπουκέρκι. Ναι. Λίγο πριν ήμουνα Αριζόνα, Γιούτα και Νιου Μέξικο. Και Ναι. τώρα είμαι Σιάτλ και σε 3-4 μέρες έρχομαι Ελλάδα. Και κάνετε ταξίδια για να γράφετε, για να παίρνετε εικόνες, βιώματα και όλα αυτά. Κάνω ταξίδια γιατί μου αρέσουν τα ταξίδια και ό,τι όμορφο μεγάλος, βλέπω έτσι και κι ό,τι όμορφο μου συμβαίνει το κάνω μετά ιστορία και βγάζω, όπως αυτό εδώ το βιβλίο, Βαλίτσα και φύγαμε, που ταιριάζει. Βαλίτσα και φύγαμε, ναι, πολύ ωραίο. Εκδόσεις. Εδώ, ας πούμε, βλέπετε ιστορίες για τη Γαλλική Πολυνησία. Ωραία, ήθελα να πάω Δηλαδή, και κάτω. είναι ένα ανθολόγιο, έχει διάφορες ιστορίες μέσα, από Νέα Υόρκη, από Τανζανία, από Μπουτάν. Κυρία Αντωνιάδου, πόσες χώρες έχετε επισκεφτεί, οι πόλεις? Δεν κατάλαβα την ερώτηση, συγγνώμη. Πόσες χώρες έχετε επισκεφτεί μέχρι τώρα? Πόσες χώρες έχω επισκεφτεί. Δεν τις μετράω, δεν είναι πάρα πολλές. Μπορεί να είναι 80, κάπου εκεί. Εντάξει. Όχι, δεν είναι πάρα πολλές, γιατί γνωρίζω πολύ κόσμο που έχει φτάσει τα 150, σε 150 χώρες. Μισό λεπτό, πες μου κάτι. Αλλά δεν είναι ο σκοπός μου αυτός. Δεν είναι ο σκοπός μου δηλαδή να επισκεφτώ όσο το δυνατόν περισσότερους χώρους. Μ' αρέσει να επισκέπτομαι σημεία, όχι δηλαδή χώρες. Δηλαδή τις προάλλες ήμουνα Καπαδοκία, έχω πάει αρκετές φορές Τουρκία. Δεν θα αποκλείσω δηλαδή ένα σημείο μόνο και μόνο επειδή έχω πάει στη χώρα. Σωστό. Όταν παρουσιάζει ενδιαφέρον. Και πάτε με την οικογένειά σας ή μόνοι σας παίρνετε τη βαλίτσα σας τόσα βαγιάζ και φεύγετε? Τη βαλίτσα μου είτε με παρέα είτε μόνη μου, όχι με την οικογένεια μου, όχι. Αυτή τη στιγμή είμαι εδώ στην κόρη μου, η οποία ζει στο Σιάτλ. Αλλά ζούσα και εγώ 10 χρόνια στο εξωτερικό, με το που μεγάλωσαν τα παιδιά, μπόρεσα και έζησα έξω. Και ήμουνα σε διάφορες χώρες όπου δούλευα στο Γερμανικό Ινστιτούτο ως καθηγήτρια. Ας πούμε, πήγα στη Νότια Αφρική και έγραψα ένα βιβλίο για τη ζωή μου στη Νότια Αφρική που λέγεται «Η Τζακαράντα ανθίζει πάντα την Άνοιξη». Μάλιστα. Όπου περιγράφω τη ζωή μου στην Νότια Αφρική. Να ρωτήσω κάτι. Επειδή τώρα με το ίντερνετ εύκολα, ρε παιδί μου, άλλος μπαίνει μέσα, λέει πού πάω ας πούμε στο Σιάτλ. Γκουγκλάρει Σιάτλ, αυτό που θα πας, τι θα δεις κτλ. Το ταξιδιωτικό βιβλίο αντέχει πάρα τα αυτά ή όχι? Αντέχει, γιατί θα σου δώσει εντελώς άλλες πληροφορίες. Προφανώς άλλες, αλλά αν το παίρνουν δηλαδή. Αυτός που είναι φίλος του βιβλίου, ας το θέσουμε έτσι, θα το πάρει. Γιατί εγώ δεν θα του πω σε ποιο ξενοδοχείο θα μείνει ή πώς θα πάει στη χώρα, αλλά εγώ θα του δώσω το αλατοπίπερο για λεπτομέρειες που δεν θα τις βρει ούτε στο ίντερνετ, ούτε σε πλατφόρμες. Οι λεπτομέρειες αυτές, το αλατοπίπερο, έχει να κάνει και με τον τρόπο που ζουνε, που τρώνε, που ασχολούνται με την καθημερινότητά τους δηλαδή. Και αυτό, αλλά επειδή γράφω και περιγράφω με χιούμορ και με αυτοσαρκασμό, είναι πολύ ανάλαφρη η ανάγνωση των βιβλίων μου και προσθέτει αυτό το αλατοπίπερο. Ναι. Τώρα η τάση αυτή να φεύγεις, πού την αποδίδεις, αν επιτρέπετε στην ερώτηση? Στην ψυχική της ανάγκη, στο ότι μου αρέσουν τα ταξίδια, στο ότι μου αρέσουν οι αλλαγές, δεν μου αρέσει να βαλτώνω σε ένα σημείο. Και εξάλλου μετά από κάθε ταξίδι επιστρέφεις πάλι. Μετά από 2-3 εβδομάδες πάλι σπίτι σου είσαι. Σωστά. Δεν είναι δηλαδή μόνιμη η απουσία. Είναι πλούτος πάντως η προσλαμβάνουσες. Πλούτος, ρε παιδί μου, η προσλαμβάνουσες. Εδώ τώρα βλέπετε εικόνες από την Αριζόνα. Δηλαδή σε αυτό το σημείο τώρα που βλέπετε το βίντεο που σας έστειλα, εδώ έχουν γίνει ταινίες με τον John Wayne. Με τον John Wayne, αυτή η περίφημη. Μάλιστα. Τα καουμπόικα.
Καουμπόικες ταινίες. Εδώ έχουν γίνει το Easy Rider έχει γυριστεί εδώ. Εδώ είναι το Grand Canyon. Δηλαδή όλες αυτές τώρα τα βίντεο δεν αποδίδουν την ομορφιά. Ούτε τη μεγαλοπρέπεια, ούτε την ομορφιά, ούτε. Όχι. Αυτό είναι αίσθηση. Ούτε το αυτό που νιώθεις όταν είσαι εκεί. Αυτό ακριβώς. Η αίσθηση, δηλαδή αυτό που εισπράττεις από αυτές τις εικόνες είναι εντελώς διαφορετικό. Είναι συναίσθημα, είναι ζωντάνο, είναι μέσα του ο καθένας. Αυτό που εισπράττει. Πολύ ωραία, μπράβο. Ωραία ζωή. Ωραία ζωή. Λίγο ταλαιπωρία είναι, ας πούμε, και πολύ έξοδη είναι. Τα ταξίδια κοστίζουν. Αυτό μου το έχουν πει πολλές φορές. Δηλαδή, ένας γνωστός μου λέει: Πω Χριστίνα, σε λυπάμαι, ρε παιδί μου, σε λυπάμαι αυτό που κάνεις. Πολύ κούραση. Το χρόνο. Εγώ έσκασα στα γέλια. Μου φάνηκε πάρα πολύ αστείο. Το χρόνο πόσα ταξίδια μπορεί να κάνετε? Ορίστε. Το χρόνο, μέσα στο χρόνο πόσα ταξίδια μπορεί να κάνετε? Μέσο όρο περίπου. Θα κάνω 3 μεγάλα. Με μεγάλα εννοώ δηλαδή που να διαρκέσουν 2 με 3 εβδομάδες και να είναι και είτε Αφρική, είτε Ασία, είτε Αμερική. Και θα κάνω και άλλα 2-3 μικρότερα μέσα στην Ευρώπη, Αίγυπτο, Τουρκία που είναι κοντά. Το πιο παράξενο σημείο που φτάσατε και μπορεί και να κινδυνεύσατε ίσως? Τα 3 χρόνια που έζησα στη Νότια Αφρική δεν ήταν ακίνδυνα. Η Νότια Αφρική είναι αρκετά επικίνδυνη χώρα. Έχω πάει εγώ εκεί πέρα και ξέρω, έχω πάει και Cape Town και μέσα βαθιά και τα λοιπά. Έχει τα... Είναι λίγο μυστήρια, αλλά είναι πανέμορφη χώρα, τι ωραία χώρα. Είναι πανέμορφη χώρα με πολύ όμορφους ανθρώπους. Δηλαδή έχω πάρα πολύ όμορφες εμπειρίες από τη ζωή μου εκεί. Μπράβο, πολύ σαν χώρα περίεργη και όχι περίεργη αλλά ασυνήθιστη θα έλεγα είναι το Μπουτάν στην Ασία, μέσα στα Ιμαλάγια. Είναι ασυνήθιστη χώρα, πολύ διαφορετική. Εκεί οι δείκτες πάνε αλλιώς, δηλαδή όλα είναι διαφορετικά. Ωραία. Πόσα βιβλία έχετε βγάλει? Έχω γράψει 3 βιβλία, αυτό είναι και το τρίτο, είναι η ζωή μου στο Λονδίνο. Κάπως πιο κοινότυπο, γιατί είναι το Λονδίνο. Πιο αστικό, αλλά εντάξει. πάλι είναι με χιούμορ, δηλαδή περιγράφει τη βρετανική πραγματικότητα και καθημερινότητα και αυτά που τραβάει κανείς αν θέλει να δουλέψει και στην. Γιατί και εγώ δούλεψα εκεί, έζησα εκεί. Οπότε ξέρετε. Οπότε μπορώ να τα περιγράψω. Ευχαριστούμε θερμά. Καλημέρα σας, κυρία Αντωνιάδου. Να είστε καλά.